Ναι, είναι η διευθύντρια ΜΕΘ Νοσοκομείο Αγίος Δημήτριος και λέγαμε και νωρίτερα για την πολύ πιεστική κατάσταση στα νοσοκομεία, ειδικά στις ΜΕΘ. Αποτυπώνεται σε όσο θα μας πει και η κυρία Βλαχογιάννη. Δεν υπάρχουν ελεύθερες κλίνες στη Θεσσαλονίκη. Η εικόνα είναι αυτή που είχαμε πέρσι το Νοέμβριο, τέλη Οκτωβρίου, πριν δηλαδή ουσιαστικά ολοκληρωθεί το τρίμηνο του εορτασμού του Αγίου Δημητρίου. Και υπάρχουν και πολλές ελλείψεις σε προσωπικό, εντατικολόγους, αναισθησιολόγους, μου έλεγε νωρίτερα η κυρία Βλαχογιάννη. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Δυστυχώς ο ιός μας δείχνει για άλλη μια φορά τα δόντια του. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, διότι όντως ας πούμε έχει βιολογιστεί ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού. Όμως για άλλη μια φορά φτάνουμε σε ένα σημείο να μας πνίγει ο ιός, οι μονάδες να γίνεται το διαχώρητο, δεν προλαβαίνουμε να βγάλουμε ασθενή και αμέσως το κρεβάτι καταλαμβάνεται. Υπάρχει βέβαια μέσα στο Σαββατοκύριακο, μέσα στο διήμερο αυτό έγιναν κάποιες συσκέψεις για να τροποποιηθούν και να αυξηθούν περαιτέρω τα κρεβάτια. Mm-hmm. Θα πρέπει όμως να πούμε αλήθειες. Δεν έχουμε χέρια. Χρειαζόμαστε προσωπικό. Πραγματικά έχουμε κουραστεί 20 μήνες τώρα να παλεύουμε, ναι, και να μην μπορούμε να αυξήσουμε το νοσηλευτικό μας προσωπικό. Παρότι υπάρχουν προκηρύξεις θέσεων, είχαν προκηρυχτεί 20 θέσεις για την μονάδα τη δική μου και ήρθαν μόνο 6. Δουλεύω 2 μονάδες, μία με COVID και μία non-COVID και το προσωπικό είναι ελλειπέστατο. Υπάρχει έλλειψη επίσης σε εντατικολόγους και αναισθησιολόγους πανελλαδικά, το γνωρίζετε. Κάτι πρέπει να γίνει. Κάτι πρέπει να γίνει σήμερα, χτες, διότι αυτό θα συνεχιστεί και οι ελλείψεις θα φανούν και στο απότερο μέλλον. Θα χρειαστούν αυτά τα χέρια. Κυρία Βλαχογιάννη, οι αναστολές δεν αναπληρώθηκαν. Όχι όλες, διότι δεν έρχονται. Ζητούν προσωπικό και δεν υπάρχει καμία διάθεση να έρθουν να δουλέψουν. Τι πρόβλημα σας έχει δημιουργηθεί από την υποχρεωτικότητα και τις αναστολές σε εσάς? Εμείς ούτως ή άλλως δεν είχαμε πολλές αναστολές, γιατί στη μονάδα μου ήταν οι περισσότεροι εμβολιασμένοι. Μόνο 3 άτομα απουσιάσανε. Όμως ήταν ήδη ελλιπές το προσωπικό. Δεν είχαμε καλύψει όλες τις θέσεις. Υπάρχουν πάρα πολλές θέσεις προκηρυγμένες που δεν έρχονται να τις καταλάβουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κυρία Βλαχογιάννη, και εγώ κατανοώ γιατί δεν έρχονται, γιατί δεν έχουν κίνητρα να έρθουν. Είναι χειρότερη η κατάσταση σε σχέση με τον περσινό Οκτώβριο? Είναι χειρότερη η κατάσταση. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι αλήθεια ότι έχουν ανοίξει πάρα πολλά κρεβάτια σε σχέση με τον Οκτώβριο. Αλλά τα κρεβάτια από μόνα τους και οι αναπνευστήρες και τα μηχανήματα δεν κάνουν την εντατική. Την εντατική την κάνουν το έμψυχο υλικό. Έτσι. Θέλουμε χέρια, θέλουμε νοσηλευτές, θέλουμε γιατρούς, θέλουμε προσωπικό για να μπορούμε να δουλέψουμε σωστά. Και δυστυχώς κάνω έκκληση όσοι ενδιαφέρονται να έρθουν να δουλέψουν, ας έρθουν να βοηθήσουν τώρα, διότι πραγματικά θα υπάρξει και αύριο. Αυτό, ναι, θέλω να σκεφτούν. Τώρα, το προφίλ όσων νοσηλεύονται στις ΕΜΕΘ, ποιο είναι? Ποιοι μπαίνουν, ποιοι διασωληνώνονται? Υπάρχουν εμβολιασμένοι, είναι κατά κύριο λόγο ανεμβολίαστοι και σε ποιες ηλικίες? Το 90% είναι ανεμβολίαστοι. Οι εμβολιασμένοι, συνήθως αυτούς που έτυχε σε εμάς να έρθουν, ήταν υπερήλικες με συνοδά προβλήματα. Mm-hmm. Ενώ στους ανεμβολίαστους έχουμε υψηλό ποσοστό νέων. Αυτό είναι το ανησυχητικό. Πράγμα που δεν το είχαμε στα προηγούμενα κύματα. Μιλάμε για ομάδες πληθυσμού κάτω από 30, κάτω από 40. Αυτά δεν τα είχαμε. Ενώ οι εμβολιασμένοι σε αυτές τις ηλικίες, εάν έχουν προλάβει να εμβολιαστούν, δεν έχουν φτάσει σε μονάδες. Έχετε διασωληνωμένους πολίτες κάτω από 30 ετών? Στο δικό μου νοσοκομείο αυτή τη στιγμή όχι, αλλά στα άλλα νοσοκομεία ναι, υπάρχει. Μάλιστα. 29χρονος προχθές διασωληνώθηκε. Θες κάνετε αγώνα δρόμου να βρείτε, ναι, κρεβάτι για τον 29. Μάλιστα, έτυχε προχθές. Έτυχε να πάρουμε εμείς 2 περιστατικά από το ΑΧΕΠΑ, οι υπερήλικες ήταν, και μετά προέκυψε το παιδί και έγινε αγώνας δρόμου, όπως λέει η συνάδελφός σας, για να μπορέσουμε να καλύψουμε το παιδί. Δηλαδή, υπάρχει ανάγκη μεγάλη και θέλω και πάλι να κάνω έκκληση προσωπικό. Εάν υπάρξει προσωπικό, θα υπάρξουν κρεβάτια. Κρεβάτια έχουν φτιαχτεί πολλά. Προσωπικό δεν υπάρχει πολύ. Έχετε αντιμετωπίσει περιπτώσεις όπου δεν είχαν εμβολιαστεί και δεν σας άφηναν να τους διασωληνώσετε, όπως έχουμε δει σε πολλά νοσοκομεία? Έχουμε αντιμετωπίσει δυστυχώς. Ναι. Ναι, εμείς βέβαια παίρνουμε διασωληνωμένους. Αλλά δυστυχώς και σε αυτά τα περιστατικά που εμείς δίνουμε την ψυχή μας και το προσωπικό, όπως ξέρετε, με αυτοθυσία δουλεύει σε αυτά τα περιστατικά, δεχόμαστε επικρίσεις και δεχόμαστε επιθέσεις πολλές φορές από το συγγενικό περιβάλλον του επίπεδου ότι
τι είναι αυτά που μας λέτε. Πέθανε από μια πνευμονία εν έτη 2021 και την ονομάζεται COVID και τέτοια πράγματα. Δυστυχώς υπάρχουν ακόμη άνθρωποι που αμφισβητούν, που είναι αρνητές και που συνεχίζουν να δημιουργούν πρόβλημα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Βλαχογιάννη. Καλή δύναμη και καλό κουράγιο στο έργο σας. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ. Καλή δύναμη και σε εσάς.